Ψηφιακό φροντιστήριο του Υπουργείου Παιδείας, επιμέλεια και παρουσίαση, Μαλιαρίτσι Έρη. Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για τους ρυθμούς ενέργειας. Πολλές φορές θέλουμε να υπολογίσουμε τους ρυθμούς ενέργειας, τον ρυθμό μεταβολής της ενέργειας, τον ρυθμό μετατροπής ενέργειας, ρυθμό παραγωγής ενέργειας, ρυθμό κατανάλωσης ενέργειας κλπ. Κάθε ρυθμός ενέργειας λέγεται αλλιώς και ισχύς δύναμης. Και λέγεται ισχύς δύναμης και εστιάζω στο δύναμη γιατί οι ενέργειες σχετίζονται με τα έργα των δυνάμεων. Και οι μεταβολές των ενεργειών και οι μετατροπές των ενεργειών σχετίζονται με τα έργα των δυνάμεων. Για παράδειγμα, η μεταβολή της κινητικής ενέργειας σχετίζεται με το έργο της συνισταμένης των δυνάμεων, η μεταβολή της μηχανικής ενέργειας με το έργο των μη συντηρητικών δυνάμεων, η μεταβολή της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας με το έργο του βάρους κλπ. Πάμε λοιπόν να δούμε τους ρυθμούς ενέργειας ή αλλιώς την ισχύ δύναμης. Ρυθμός λοιπόν ενέργειας ή αλλιώς ισχύς δύναμης. Η ισχύς δύναμης συμβολίζεται με το γράμμα Π και μπορούμε να μιλάμε για μέση ισχύ, η οποία αναφέρεται σε χρονική διάρκεια, κάτι αντίστοιχο με τη μέση ταχύτητα, και μπορούμε να μιλάμε και για στιγμιαία ισχύ, η οποία αναφέρεται σε χρονική στιγμή. Η μέση ισχύς ορίζεται ως το έργο της δύναμης προς τη χρονική διάρκεια, παραγωγής ή μετατροπής κτλ. Ενώ η στιγμιαία ορίζεται ως dWf προς dt. Θυμηθείτε ότι η χρονική στιγμή δεν έχει χρονική διάρκεια ή να το πούμε καλύτερα έχει χρονική διάρκεια που τίνει στο 0 και τη χρονική διάρκεια που τίνει στο 0, το ΔΤ τίνει στο 0, το λέμε dt. Οπότε σε αυτή τη μικρή χρονική διάρκεια το έργο το λέμε D, έργο της F. Πρόβλημα τώρα υπάρχει. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει πρόβλημα γιατί τη μέση ισχύ μπορώ να την υπολογίσω πάρα πολύ εύκολα αν βρω το έργο της δύναμης και το διαιρέσω δια της χρονικής διάρκειας που ασκείται η δύναμη αυτή. Όμως θέμα έχω στην στιγμιαία ισχύ. Γιατί ο παρανομαστής είναι ένα ΔΤ που τίνει στο 0, οπότε εγώ πρέπει να βρω κάποιον τρόπο να εξαφανίσω τον ΔΤ από τον παρανομαστή, το οποίο είναι ένα ΔΤ που τίνει στο 0. Άρα ας ξεκινήσουμε να κάνουμε τα μαγικά μας. Η ισχύς της F είναι D έργο F προς ΔΤ. Το έργο μιας δύναμης είναι F επί μετατόπιση Χ επί το συνημήτωνο της γωνίας μεταξύ της δύναμης και της μετατόπισης προς ΔΤ. Θα μου πεις, μα χρησιμοποιείτε κυρία το τύπο του έργου σταθερής δύναμης. Ναι, επειδή αναφέρομαι σε χρονική στιγμή, η F εκείνη τη στιγμή έχει μία και μόνο τιμή.
Ενώ αν αναφερόμουν σε χρονική διάρκεια, πράγματι σε μια χρονική διάρκεια ΔΤ η F θα έπαιρνε πάρα πολλές τιμές, οπότε δεν θα μπορούσα να κάνω χρήση της μαθηματικής σχέσης απόλυτο F επί Χ επί συνημήτων Φ. Συνεχίζοντας λοιπόν, η ισχύς της F είναι το F επί το συνημήτων Φ, επί το D απόλυτο Χ προς DT, όπου το D απόλυτο Χ προς DT μου κάνει την απόλυτη τιμή της ταχύτητας. Άρα P της F ίσον F επί V επί συνημήτων Φ. Αυτή λοιπόν τη μαθηματική σχέση μπορώ να την χρησιμοποιώ, αρκεί να ξέρω τη δύναμη τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, την ταχύτητα τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και τη γωνία Φ μεταξύ δύναμης και ταχύτητας ή τη γωνία Φ μεταξύ δύναμης και μετατόπισης. Τώρα, επειδή έγινε πολλής λόγος στην αρχή ότι υπάρχει ενδεχόμενο να μας ζητήσουν ρυθμούς ενέργειας, θα πρέπει εμείς να εξοικειωθούμε λίγο με τις ονομασίες. Για παράδειγμα, ρυθμός μεταβολής της κινητικής ενέργειας. Ο ρυθμός μεταβολής της κινητικής ενέργειας είναι το dk προς dt. Και θα δούμε ότι είναι ίσο με την ισχύ της συνισταμένης των δυνάμεων. Πώς? Πάμε λίγο να χτίσουμε το ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας. Εμείς ξέρουμε από το θουμούκουε ότι η μεταβολή της κινητικής ενέργειας ισούται με το έργο της συνισταμένης των δυνάμεων ή το άθροισμα των έργων, είτε πούμε άθροισμα έργων ή έργο συνισταμένης είναι το ίδιο. Επειδή αναφέρομαι σε χρονική στιγμή, γιατί είπαμε ότι εμείς τώρα θα υπολογίσουμε τους στιγμιαίους ρυθμούς, τη στιγμιαία ισχύ, το ΔΚ γίνεται αυτόματα DK, οπότε και το έργο γίνεται D έργο της συνισταμένης. Διαιρούμε και με DT, DK προς DT είναι ο ζητούμενος ρυθμός, ισούται με D έργο της συνισταμένης προς DT, οπότε από τον ορισμό της ισχύως, dk προς dt ίσον με την ισχύ της συνισταμένης. Άρα, dk προς dt ίσον απόλυτο σίγμα f επί v επί συνημήτων φ. Να λοιπόν ένας ρυθμός, ένας ζητούμενος ρυθμός, ο ρυθμός μεταβολής της κινητικής ενέργειας. Ο στιγμιαίος ρυθμός μεταβολής της κινητικής ενέργειας. Στιγμιαία ισχύς, στιγμιαίος ρυθμός. Γιατί όπως εξηγήσαμε και πριν, η μέση ισχύς ή ο μέσος ρυθμός μετατροπής, μεταβολής, παραγωγής, ενέργειας κλπ. Είναι πολύ εύκολο να υπολογιστεί από την πρώτη μαθηματική σχέση που είπαμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τον ρυθμό μεταβολής της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας. Να τον γράψουμε du βαρυτικό προς dt. Θα ξεκινήσουμε πάλι συνδέοντας τη μεταβολή της δυναμικής ενέργειας με κάποιο έργο. Γνωρίζουμε εμείς λοιπόν ότι το βάρος είναι συντηρητική δύναμη και το έργο του βάρους, ως συντηρητική δύναμη, ισούται με δυναμική βαρυτική αρχική μείον βαρυτική δυναμική
τελική. Δηλαδή το έργο του βάρους ισούται με πλην ΔΙ βαρυτικό. Άρα το ΔΙ, η μεταβολή της βαρυτικής δυναμικής ενέργειας, είναι μείον το έργο του βάρους. Επειδή μιλάμε πάλι για στιγμιαίο ρυθμό, το Δ γίνεται Δ. ΔΙ βαρυτικό λοιπόν ίσον με μείον και το έργο του βάρους γίνεται Δ έργο βάρους. Μικρό εργάκι. Διαιρώ και με ΔΤ, ΔΙ βαρυτικό προς ΔΤ, νάτος ο ζητούμενος ρυθμός, ίσον με μείον Δ έργο του βάρους προς ΔΤ. Από την σχέση 2, που είναι ο ορισμός της ισχύως, το ΔΙ βαρυτικό προς ΔΤ είναι μείον η ισχύς του βάρους, άρα το ΔΙ βαρυτικό προς ΔΤ είναι μείον απόλυτο βάρος επί ταχύτητα επί συνημήτωνο φ λόγω της 3. Πάμε τώρα να δούμε τον στιγμιαίο ρυθμό μεταβολής της δυναμικής ενέργειας του ελαττηρίου. ΔΙ ελαττηρίου προς ΔΤ. Το έργο της F ελαττηρίου, όπως και πριν, ισούται με δυναμική ενέργεια ελαττηρίου αρχική, μείον δυναμική ενέργεια ελαττηρίου τελική, γιατί και η F ελαττηρίου είναι συντηρητική δύναμη. Άρα το έργο της F ελαττηρίου είναι πλην ΔΙ ελαττηρίου. Άρα το ΔΙ ελαττηρίου είναι μείον το έργο της F ελαττηρίου. Άρα το ΔΙ ελαττηρίου είναι μείον Δ έργο της F ελαττηρίου. Διαιρούμε και με ΔΤ. Μείον η ισχύς της F ελαττηρίου. Ακριβώς ό,τι έκανα και πριν. Πάμε τώρα να δούμε τον στιγμιαίο ρυθμό μεταβολής της μηχανικής ενέργειας. Εμείς ξέρουμε ότι αυτός ο ρυθμός είναι μηδενικός όταν ασκούνται στο σώμα συντηρητικές δυνάμεις και δυνάμεις που δεν παράγουν έργο. Άρα, στην περίπτωση που ασκούνται μη συντηρητικές δυνάμεις, η μηχανική ενέργεια μεταβάλλεται. Συνεπώς, αν βασιστούμε σε όσα είπα, η μεταβολή της μηχανικής ενέργειας ισούται με το έργο των μη συντηρητικών δυνάμεων. Άρα, ΔΕ μηχανική ίσον με το ΔΕ
έργο των μη συντηρητικών δυνάμεων. Άρα DE μηχανική προς DT που είναι ο ζητούμενος ρυθμός. Ίσον με D έργο των μη συντηρητικών προς DT. Αυτή είναι η ισχύς των μη συντηρητικών δυνάμεων. Και να κάνουμε τώρα ένα μικρό παραδειγματάκι εδώ, για να καταλάβουμε πώς θα βρούμε την ισχύ των μη συντηρητικών δυνάμεων. Μπορεί να έχω 1, 2, 3 μη συντηρητικές δυνάμεις ή 1 ή οτιδήποτε, άρα αυτό μπορώ να το γράψω P της πρώτης δύναμης, συν P της δεύτερης δύναμης, μη συντηρητικής πάντα και τα λοιπά. Και της νιωστής. Αν λοιπόν έχω ένα σώμα που αυτή τη στιγμή κατεβαίνει με ταχύτητα V προς τα κάτω και πάνω του ασκείται το βάρος, μία δύναμη F1 από τη θεία μου και η αντίσταση του αέρα που είναι και αυτή προς τα πάνω, τότε το DE μηχανική προς DT ισούται με την ισχύ της F1 και την ισχύ της αντίστασης του αέρα. Γιατί το βάρος είναι συντηρητική δύναμη. Οπότε αυτό είναι απόλυτο F1 επί V η ταχύτητα εκείνη τη στιγμή επί συνημήτωνο 180 συν α επί V επί συνημήτωνο 180. Και για να το κάνουμε έτσι λίγο πιο ωραίο, ας βάλουμε και μία δύναμη F2 προς τα κάτω από τον ξάδερφό μου τον Κώστα. Οπότε εδώ πέρα θα προσθεθεί και η ισχύ της δύναμης F2 από τον Κωστάκη. Οπότε είναι συν απόλυτο F2 επί V επί συνημήτωνο 0. Στην τελευταία αυτή περίπτωση η F2 και η ταχύτητα σχηματίζουν 0 μοίρες γωνία, ενώ η F1 και η α σχηματίζουν γωνία 180. Άλλος στιγμιαίος ρυθμός που μπορεί να μας ζητηθεί είναι ο ρυθμός ενέργειας που έγινε θερμότητα εξαιτίας της τριβής ολίσθησης. Να τον πούμε dQ προς dt. Εδώ πάλι γνωρίζουμε ότι η θερμότητα που παράγεται εξαιτίας της τριβής ολίσθησης ούτε με την απόλυτη τιμή του έργου της τριβής ολίσθησης. Άρα το dQ που θέλουμε εμείς ισούται με d απόλυτο έργο της τριβής. Συνεπάγεται dQ προς dt ίσον d απόλυτο έργο τριβής προς dt. Άρα το dQ προς dt είναι η απόλυτη τιμή της ισχύως της τριβής. Άρα το dQ προς dt είναι απόλυτο τριβή επί V επί συνημήτωνο 180. Η τριβή ολίσθησης σχηματίζει με την ταχύτητα γωνία 180 μοίρες. Μετά μπορούν να μας ζητηθεί και ο ρυθμός ενέργειας που έγινε θερμότητα εξαιτίας της δύναμης που αντιστέκεται στην κίνηση στη φθήνουσα ταλάντωση ή ο ρυθμός απώλειας ενέργειας. Και εδώ, σε αυτόν τον ρυθμό που μόλις είπα, θα μπορούσαν να μου πούνε βρες το ρυθμό απώλειας ενέργειας εξαιτίας τριβής ολίσθησης. Είναι το ίδιο πράγμα.
ο ρυθμός απώλειας ενέργειας, γιατί η τριβή τι κάνει, κλέβει ενέργεια από το σώμα, οπότε το σώμα χάνει ενέργεια. Εδώ λοιπόν ας πούμε τον ρυθμό απώλειας ενέργειας εξαιτίας της δύναμης που αντιστέκεται στην κίνηση, που είναι η πλην β επί β, στη φθήνουσα ταλάντωση που μαθαίνουμε εμείς. Εμείς ξέρουμε ότι η απώλεια ενέργειας ισούται με την απόλυτη τιμή του έργου της ΕΦΑΔ. Το απόλυτο το βάζουμε γιατί το έργο της δύναμης που αντιστέκεται στην κίνηση όπως και της τριβής ολίσθησης είναι αρνητικό, το οποίο μείον εκφράζει την απώλεια της ενέργειας, ενώ η θερμότητα και η απώλεια είναι θετική αριθμή. Λέμε το σώμα έχασε ενέργεια 30 τζάουλ. Η απώλεια είναι 30 τζάουλ της ενέργειας, δεν λέμε είναι πλην 30 τζάουλ. Οπότε δε απολειών ίσον δε απόλυτο έργο της ΕΦΑΔ. Διαιρούμε με ντετέ κατά τα γνωστά. Βλέπετε ότι υπάρχει η ίδια ακριβώς λογική, γιατί και η τριβή ολίσθησης και η δύναμη που αντιστέκεται στην κίνηση στήνουσης ταλαντός που μαθαίνουμε εμείς είναι και αυτή η τριβή. Η ΕΦΑΔ και η ΤΑΦ ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα. Την ίδια δουλειά δηλαδή κάνουν. Πάμε να δούμε και τον στιγμιαίο ρυθμό μεταβολής της δυναμικής ενέργειας της ταλάντωσης, ΔΙ ταλάντωσης προς ΔΤ. Εμείς ξέρουμε ότι η δύναμη επαναφοράς, δηλαδή η συνισταμένη των δυνάμεων στην απλή αρμονική ταλάντωση, είναι συντηρητική δύναμη ως άθροισμα συντηρητικών. Στην πραγματικότητα, εντάξει τη λέμε συντηρητική, αλλά είναι άθροισμα συντηρητικών δυνάμεων. Οπότε το έργο της επαναφοράς ισούται με δυναμική ενέργεια ταλάντωσης αρχική, μείον δυναμική ενέργεια ταλάντωσης τελική. Από εδώ έχω ότι το έργο της επαναφοράς είναι πλην ΔΙ ταλάντωσης, άρα το ΔΙ ταλάντωσης ισούται με πλην έργο της επαναφοράς. Κάνω το ΔΔ.
Εάν παρατηρήσετε, κάνω συνέχεια τα ίδια. Τώρα στις ταλαντώσεις που μελετάμε εμείς, που είναι ταλαντώσεις γραμμικές, που γίνονται σε ευθεία γραμμή, η γωνία φύγει 0 μοίρες, φτάνει 180, ανάλογα με το αν η F επαναφοράς είναι οπόνροπη ή αντίρροπη με την ταχύτητα. Θυμηθείτε ότι η F επαναφοράς στην απλή αρμονική ταλάντωση, επειδή είναι η συνισταμένη των δυνάμεων, έχει πάντα κατεύθυνση προς τη θήτα γιώτα. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι ρυθμοί που θα δούμε σε επόμενα μαθήματα. Θα μου πείτε βέβαια, γιατί υπολόγισες και ταλαιπωρήθηκες τον ρυθμό μεταβολής της δυναμικής ενέργειας της ταλάντωσης με αυτόν τον τρόπο και δεν είπες ότι είναι αντίθετος του ρυθμού μεταβολής κινητικής ενέργειας, τον οποίο ρυθμό μεταβολής κινητικής ενέργειας είχες αποδείξει στην αρχή του μαθήματος. Η απάντηση είναι η εξής. Το dk προς dt και το dq προς dt δεν είναι πάντα αντίθετα το ένα του άλλου. Και αυτό συμβαίνει μόνο στην περίπτωση που η μηχανική ενέργεια παραμένει σταθερή. Αν δηλαδή η μηχανική ενέργεια παραμένει σταθερή, τότε, όπως συμβαίνει στην απλή αρμονική ταλάντωση, τότε το k και u είναι σταθερό. Οπότε από εδώ έχω ότι το dk, η μικρή μεταβολή του k και η μικρή μεταβολή του u ισούται με 0. Γιατί το άθροισμά τους παραμένει σταθερό. Άρα το du είναι πλην dk. Άρα από εδώ έχουμε ότι είμαι du προς dt ίσον μείον dk προς dt. Στην α ταφ, λοιπόν, που είναι μια ταλάντωση η οποία είναι αμείωτη και η μηχανική ενέργεια παραμένει σταθερή, ναι, μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Αν έχουμε αποδείξει δηλαδή το dk προς dt, μπορούμε κατευθείαν να βρούμε και το du ταλάντωσης προς dt. Όμως αν έχουμε μια φθήνουσα ταλάντωση και μου ζητήσουν να βρω το ρυθμό μεταβολής της δυναμικής ενέργειας της ταλάντωσης, τότε αν πάω έτσι, με αυτόν τον τρόπο, θα έχω κάνει λάθος. Γιατί το dk προς dt που είναι η ισχύ της συνισταμένης, μέσα στη συνισταμένη δεν είναι μόνο οι συντηρητικές δυνάμεις, αλλά είναι και η F add. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.